Δεν ξέρω αν θα έχουμε άλλη ευκαιρία για κάποια ερώτηση μέσα στο μήνα που ακολουθεί. Οπότε παίρνω την ευκαιρία να ξαναθέσω το θέμα, από αυτή τη θέση τουλάχιστον, για το αν έχουν περάσει αρκετοί μήνες. Δεν πήρα, το έθεσα και την προηγούμενη φορά, πριν 2 εβδομάδες. Δεν πήρα απάντηση για το θέμα της ΔΕΑΔΑ. Αν υπάρχει κάποια κίνηση, κάποια επιλογή, κάποια εκτίμηση έστω για το πότε μπορεί να υπάρξουν ορκωτοί λογιστές για να κλείσει το θέμα της ΔΕΑΔΑ ή αν τελικά θα πάμε στην παραγραφή όπως έχω πει εκεί μέσα στο καλοκαίρι, προβλέψει ότι εκεί θα οδηγηθεί στην παραγραφή στα 20 χρόνια. Και ένα άλλο που είναι σημαντικό θέμα, έγινε ένα Συμβούλιο Διαπεριφοράς, ενώ είχαμε πριν λίγες μέρες, 2 εβδομάδες, στις 14 του μήνα είχαμε Δημοτικό Συμβούλιο. Σήμερα επίσης, γιατί δεν μπήκε στην ημερήσια διάταξη το θέμα να συζητηθεί? Φοβάται τα πεπραγμένα της η Δημοτική Αρχή και ο Δήμαρχος προσωπικά και θέλησε να το περάσει διαπεριφοράς το θέμα της ανάθεσης της υπόθεσης του Δευτέρου Γυμνασίου σε δικηγόρο? Αφού ήταν τόσο απλά τα πράγματα όπως μας τα παρουσιάζατε. Αυτή είναι η μία ερώτηση. Αφού ήταν τόσο απλά τα πράγματα, γιατί τώρα χρειάζεται δικηγόρος εξειδικευμένος που να θέλει και 5.000 αμοιβή για να στείλει, να υποβάλει τεκμηριωμένες, λέει, και εμπιστευτικές απόψεις προς την αρχή στην Εθνική Αρχή Διαφάνειας? Γιατί αυτή η σπουδή να χρειαζόμαστε πλέον πλήρη εξούσιο δικηγόρο από το Δήμο, αφού ήταν μια χαρά καμωμένα όλα? Μας λέγατε, διαβεβαιώνατε εδώ τυμπανοκρουσίες. Ας μας πει ο λαλίστατος και φίλτατος Παραχεράκης επίσης, που ένα σωρό φορές μας διαβεβαίωνε γιατί όλα έχουν καλώς. Ένα αυτό, και το άλλο το φέρατε με την έννοια του κατεπήγοντος, λόγω, λέτε εδώ από κάτω, της σύντομης προθεσμίας υποβολής απόψεων. Από πότε είσαστε ακριβώς ενήμεροι από την Εθνική Αρχή Διαφάνειας να καταθέσετε εξηγήσεις και ξαφνικά επικαλείστε κατεπήγον το θέμα, ώστε να πάρετε την απόφαση όπως την πήρατε? Φαντάζομαι, γιατί δεν ρώτησα καν βέβαια, αφού έχετε πλειοψηφία, ό,τι θέλετε κάνετε, θα πήρατε την απόφαση να ορίσετε δικηγόρο. Αυτά. Περιμένω μια απάντηση και ανάλογα με αυτήν θα τοποθετηθώ. Ευχαριστώ πολύ.